Γεια σας παιδιά, George Plays MC εδώ και σήμερα θα σας κάνω tutorial για το πώς να φτιάξετε έναν ιό, εντάξει. Αυτός ο ιός που θα σας δείξω να φτιάχνετε δεν είναι κάτι επικίνδυνο για τον υπολογιστή σας. Δηλαδή δεν θα σας βήσει τα Windows ή δεν θα σας πειράξει τίποτα από τα αρχεία σας, όχι. Θα μείνουν όλα έτσι όπως θα αφήσετε. Απλώς αυτό που θα κάνει ο ιός είναι να σας κλείσει τον υπολογιστή και απλά εσείς τον ανοίγετε ξανά και βρίσκετε όλα τα αρχεία σας εκεί που τα αφήσετε. Απλώς είναι ένα prank, μικρό prank, το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στους φίλους σας. Εντάξει, λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Πατάμε δεξί κλικ οπουδήποτε στην επιφάνεια εργασίας. Μετά πατάμε New. Βέβαια, εγώ τα έχω στα αγγλικά τα Windows, θα σας δείξω ότι πατάτε και στα ελληνικά. Αν και νομίζω να καταλαβαίνετε όλοι. New ή νέο μου το έχετε στα ελληνικά. Και κάτω από το folder δημιουργεί μια συντόμευση εδώ που λέει, νομίζω. Τέλος πάντων, shortcut, το δεύτερο. Και μετά σας βγάζει αυτό το πλαίσιο και σε αυτό το πλαίσιο θα πληκτρολογήσετε τον προγραμματισμό του ιού, τέλος πάντων, και πατήστε ότι πατάω για να μην βγει τίποτα λάθος. Λοιπόν, θα πατήσουμε shut down, έτσι ακριβώς, shut down, κενό, πλην s, κενό, πλην taf, κενό, και θα πατήσουμε 30. Βέβαια το 30 εδώ, παιδιά, είναι τα δευτερόλεπτα τα οποία θέλετε να έχετε χρονικό διάστημα μέχρι να κλείσει ο υπολογιστής σας. Δηλαδή, αν βάλουμε 30 εδώ, αφού κλικάρουμε το πρόγραμμα, τον ιό, θα έχουμε 30 δευτερόλεπτα στη διάθεσή μας μέχρι να κλείσει ο υπολογιστής. Εντάξει. Μπορείτε να το αλλάξετε αν θέλετε, δεν είναι προαιρετικό. Μπορείτε να βάλετε, ξέρω εγώ, 5, 10 και ό,τι να είναι. Τέλος πάντων, εγώ βάζω 30. Και μετά κενό πλην C. Και μετά εδώ γράφετε ένα prank message, δηλαδή το μήνυμα που θα ξεγελάσει το φίλο σας. Αρχίζουμε με λαγουδάκι, έτσι το λέω εγώ, λαγουδάκι. Και γράφουμε, ξέρω εγώ, σου χακάρα με το σύστημα. Και κάτι. Και λαγουδάκι ξανά και κλείνεται και αυτό. Τώρα όλο αυτό είναι ο ιός. Και αυτό εδώ είναι το prank message, το οποίο δεν χρειάζεται να το γράψετε. Απλά, αν θέλετε να είναι περισσότερο prankιστικός ιός, τέλος πάντων, το γράφετε. Τέλος πάντων, μετά πατάτε next και μετά εδώ, παιδιά, ακούστε με προσεκτικά, αυτό θα κάνετε ό,τι κάνω για να βγει σωστά ιός, για να βγει ιός βασικά. Τέλος πάντων, σβήνετε το exe, εδώ το σβήνετε και το αντικαταστάτε με .bat. Εντάξει, το .bat είναι απαραίτητο, άμα το αφήσεις στο exe δεν θα γίνει ο ιός, με το bat γίνονται όλοι από όσο ξέρω, οπότε θα βάλετε .bat. Και εδώ το shutdown το σβήνετε, ναι, και γράφετε ό,τι θέλετε εδώ. Μπορείτε να γράψετε για μεγαλύτερη πιστικότητα games, ξέρω εγώ, να πείτε στο φίλο σου ότι κατεβάσετε games και τέτοια. Games ή δωρεάν διαμάντια ή ό,τι θέλετε. Και αφήνετε το .bat, φυσικά είναι κυρίως το .bat και ό,τι θέλετε εδώ. Λοιπόν, μετά πατάμε finish και boom, έγινε ο ιός. Οπότε αυτό το πραγματάκι, αφού το κλικάρουμε τώρα, έχουμε 30 δευτερόλεπτα μέχρι να κλείσει ο υπολογιστής μας. Αλλά για να μην, επειδή σίγουρα οι φίλοι σας θα καταλάβουν ότι κάτι παίζεται, επειδή βλέπουν αυτό το εικονίδιο και λένε αμάν αυτό είναι κακόβουλο πρόγραμμα και τέτοιο, θα αλλάξετε το εικονίδιο για να είναι πιο πιστικός ιός, τέλος πάντων. Πατάτε δεξί κλικ, properties ή ιδιότητες, και μετά πατάτε change icon, η αλλαγή εικονιδίου. Αυτό το αγνοείτε, πατάτε ok. Και εδώ έχει διάφορα εικονίδια που μπορείτε να βάλετε για να είναι πιο πιστικός ο ιός σας. Ξέρω εγώ θα βάλω... Ποιο να βάλω... Θα βάλω αυτό το δέντρο. Φυσικά όχι, θα βάλω αυτό το αστέρι. Ωραία. Οπότε βάλαμε το εικονίδιό μας και μετά πατάμε ok και boom. Άλλαξε εικονίδιο και τώρα είναι μια χαρά ιός. Δηλαδή, τώρα το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το περάσετε σε ένα στικάκι σας ή να το στείλετε στο Skype, στο φίλο σας μέσω Skype. Και έτσι, το κλικάρει αυτό, 30 δευτερόλεπτα και boom. Και σας βγάζει και το μήνυμα φυσικά. Λοιπόν, οπότε, αυτό ήταν το βίντεο, κυρίες και κύριοι, ελπίζω να σας βοήθησε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, αν σας βοήθησε, κάντε ένα like πάλι. Αν σας βοήθησε... Βασικά, αν σας βοήθησε, αν θέλετε, πατήστε μου dislike, δεν πειράζει. Αρκεί να μου γράψετε μόνο ένα comment γιατί δεν έγινε και τα λοιπά. Και τέλος πάντων, πείτε μου τη γνώμη σας στα comments. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe για να ανέβουμε σαν κανάλι και να κάνουμε περισσότερα tutorials. Και ναι, ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση. Ελπίζω να σας βοήθησε. Like, comment, subscribe, δεν ξαναλέω αυτά.
και για την επόμενη φορά, γεια σας!